για το ζητές. Τι να σου κάνω, αφού πετάς αυτιά. Αυτό το δεκαπούλιο είναι η μούρα. Μούρα, εντάξει. Το ξέρω ρε. Κοίτα, φαίνεται. Α, φαίνεται. Και αυτά είναι τα καταπληκτικά συνολάκια του Δανάη. Κοίτα τσαντούλα. Τζάμπα την πήρα από τη λαϊκή, αλλά δεν στο λέω. Να το κόψω αυτό στο βίντεο. Πάμε. Πάμε. Η Δανάη με τη σακουλίτσα. Τη σακουλίτσα. Να τη σακουλίτσα. Την έχει ψιλοσκίσει τέλος πάντων. Μαρία, οι δύο μας κοιτάνε. Ποιοι δύο? Να τους πας στο ξύλο. Να ήταν η μόνη. Αυτά τα δύο. Θα πέσει αυτό τόσο γέλιο. Ναι, έτσι κάνει. Κάτσε να κάνω μια παρέμβαση. Κάπου εδώ πέρα είχαμε δει ένα σκοτωμένο φίδι. Ένα ακόμη σήμα της Δανάης. Αλλά μην το πείτε. Μαρία. Το οποίο μάλλον δεν είναι εδώ πέρα. Αυτή τη στιγμή τραβάμε τον δρόμο, αλλά δεν φαίνεται. Φαίνεται όμως το μοντέλο του δρόμου. Εδώ που βλέπεις. Είναι αυτό το μοντέλο. Μπαίνω στον δρόμο και φωτίζει. Αυτό ξαναπες το. Μπαίνω στον δρόμο και φωτίζει. Ηλίκια! Εγώ κάνω έτσι. Το κλείνω. Ένα διάλειμμα ήταν αυτό, λάθος. Άκου τι θα κάνουμε. Θα το κάνουμε αμπαλάζ και θα κολλήσουμε πάνω κοσίλια. Δεν είναι αυτό που είδες πριν. Αμπαλάζ. Αμπαλάζ. Τι σημαίνει? Άντε με καημένα. Που φταίς και γαλλικά. Δεν ξέρω. 2 μήνες έκανα. Και αυτό... Κατάλαβα. είναι ο πληθυσμός. Ο πληθυσμός. Είναι σκατά. Αυτό που κολλάει. Όχι, γιατί δεν αγίστο γι' αυτό. Πάντως έχει πολλούς κάγκουρες, παιδί μου, εδώ πέρα. Τι έχει! Κάγκουρες. Α, άκουσα κάβουρες. Της αυγής time. Γιατί δεν κοιτάς έτσι. Βλάκα είσαι ηλίθια. Τι, γιατί έτρεχες εσύ. Γιατί έτρεχα. Εγώ έτρεχα γιατί με κοίταξες έτσι. Πώς. Τα παίρνεις αυτά. Ναι. Πώς, πώς θα κάνεις Κάνεις καμιά... Φαίνεται. Όχι. Α, εντάξει. Χριστός Μαρία. Λοιπόν, πες και ένα ρε μαλάκα ρε. Να σε διορθώσω. Ρε μαλάκα. Μήπως φοράς το χώρο. Δεν με τρομάζεις. Λοιπόν, είμαστε εδώ σήμερα. Στην Άφτο. Και μόλις γυρνάμε από το χωριό. Από το περιβόητο χωριό της Αφίτου. Το κοσμοπολίτικο. Κοσμοπολίτικο. Μόλις είδαμε τον Αρναούτογλου. Λοιπόν, είναι πιο χοντρός από ό,τι Μόλις φαίνεται. είδαμε το πίδι. Δεν πάει, δεν πάει.
να μας πιστός θα σταματήσει και θα μας κάνει κομπλιμέντο. Από το stop. Α, έχεις το μάτι, έχεις το μάτι. Έχεις το μάτι! Ναι. Α, θα κλείσει το μάτι στην κομμένα. Ωραία, περνάμε. Είσαι κάμπρος. Είσαι κάμπρος. Είσαι κάμπρος. Όλοι τρέντι. Σήμερα που λέτε ήταν να πάμε στη Σίβιλ. Να δούμε το περιβόητο συγκρότημα Γιάννας και Θωμάρας. Από αυτό Να, πάει τυχαίο κλάσου μέσα, μωρή. που πήρα τα μάκρυ που σε τέσσερα κι αυτό. Α, ναι, φαντάζεσαι. Συγγνώμη, μαμά! Πολλά ανεξήγητα γίνονται σήμερα, φίλοι. Λέει και εγώ με αυτά. Πραγματικά χώρωσα τώρα. Αλήθεια. Ναι. Το μαγαζί. Γιατί να σε κοριτσάκι, θες μια καραμέλα. Και να πεις, όχι, δεν πειράζει, λαδάκια. Έχω και γάλακτος άμα πες. Εδώ είναι η Που έχει τρατόρια. Τι λέει? Σπάνια. Η Σπάνια. Πιτσέρια. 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 Ναι, και εδώ είναι κάτι κούνιες, αλλά δεν φαίνεται. Εδώ είναι ένα μπάρ που δεν έρχεται ποτέ κανείς. Ωραία, θα ξέρει και χτίτης. Φίλος μας είναι. Αλλά εντάξει. 11.30 ώρα έπρεπε να είμαστε σπίτι και είναι 12. Τι ώρα? Εγώ το λέω αυτό. Πες το! Τι ώρα? 11. 11 και 10. Να δω πώς θα ανεβούμε από εδώ πέρα. Εδώ είναι το Punta All Day Bar. Πώς? Α, είδε, εσύ ήρθε. Τα πλάκια με τη λάμψη μου. Έλα, μην μου κάνεις έτσι ρε ηλίθεια. Αλήθεια. Ναι, από πάνω. Κάτσε γιατί λέμε πλάκια. Και αυτό είναι το φανταστικό μου σπίτι. Να σε κάνω ένα κρυοντούς. Τέλος τώρα, καλή νύχτα.